Βλέπω και εγώ. Είναι η σημαία. Τελευταίες οδηγίες από τον Αλυτάρχη προς τους οδηγούς. Θέλω να προσέξετε όλη την εκκίνηση. Είπαμε ότι όποιος στρίψει στην πρώτη σημαδούρα θα έχει δικαίωμα να ελπίζει και για την νίκη. Τώρα έφυγαν τα σκάφη. Βλέπουμε τον Άκη Μαλούχο να φεύγει Ο πολύ εντυπωσιακά. Ο Μαλούχος έχει φύγει πάρα πολύ γρήγορα. Μιλάμε τώρα για το σκάφος το οποίο είναι τέρας. Θα στρίψει πρώτος. Άκης ο Μαλούχος, ο οποίος θυμίζουμε αγωνίστηκε πριν από λίγα μόλις λεπτά και στην κατηγορία των ορθίων Racing. Προσέξτε ότι τα τρία πρώτα σκάφη είναι Yamaha Kawasaki, μεγάλα σκάφη με καλύτερη πλευσιμότητα. Έχουν κάνει ήδη μικρές διαφορές, αλλά τώρα που μπαίνουμε στην πίστα βλέπετε τα κίτρινα τα σκάφη της Ιντού τα οποία πλησιάζουν. Εδώ βέβαια παίζει σημαντικό ρόλο και η επιλογή της πίστας από τους οδηγούς. Ο Άκης Μαλούχος πάντως κρατάει σταθερά την πρώτη θέση. Δεύτερος είναι ο Γιώργος Αποστόλου. Στοκάζει. Ενώ τρίτος με το νούμερο 9 ο Μάνος Σαχινίδης. Σίγουρα αυτές οι καιρικές συνθήκες κάνουν τους αγώνες ιδιαίτερα εντυπωσιακούς. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι για τους οδηγούς των jet ski μέσα στο νερό τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε από αυτό το πλάνο με τα σκάφη που βρίσκονται στην μεγάλη ευθεία στο βάθος. Βλέπετε πόσο ψηλά πετάνε λόγω των μεγάλων κυματισμών και οι κόντρες είναι πραγματικά εντυπωσιακές μέχρι να βγούνε τα σκάφη από το σλάλομ. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε ακριβώς τι συμβαίνει στις πρώτες θέσεις. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι ο Άκης Μαλούχος με το νούμερο 1 είναι πάντα πρώτος. Ο Μάνος Σαχινίδης έχει καταφέρει να περάσει στην δεύτερη θέση με τον Μάκη Καμπαφλή να είναι τρίτος. Σε πρώτο πλάνο πάντα ο Άκης Μαλούχος, ο οποίος ολοένα και αυξάνει την διαφορά από τους υπόλοιπους. Ασταμάτητος ο Άκης Μαλούχος παρά την κούραση που σίγουρα έχει υποστεί από τον αγώνα που προηγήθηκε. Τάσο, η έκπληξη του αγώνα είναι ο Μάνος Σαχινίδης. Ο Μάνος Σαχινίδης, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι δεύτερος. Είναι δεύτερος και φαίνεται ότι κρατάει μια σταθερή απόσταση από τον Μαλούχο. Έχει ένα δυνατό σκάφος, αλλά να τώρα ο Λαδογιάννης. Πέρασε ο Λαδογιάννης στο βάθος πίσω από τον Μαλούχο αυτή η μονομαχία. Ο Μάκης ο Καμπαφλής. Ο Μάκης ο Καμπαφλής με το 111 είναι, δεν είναι. Ακριβώς. Ο Δωρής Λαδογιάννης επίσης με κίτρινο σκάφος, έχει το νούμερο 3. Εδώ βλέπουμε τον Μάκη Καμπαφλή, αστυνομικός στο επάγγελμα. Και ο Άκης Μαλούχος, ο οποίος κρατάει πάντα την πρώτη θέση. Ο Σαχινίδης, αν δεν προσέξει, ο Θοδωρής ο Λαδογιάννης θα του ρίξει, θα του κάνει τουπλάρισμα. Τώρα τα σκάφη που πρωτοπορεύονται βρίσκονται στο σλάλομ στα δεξιά της πίστας. Υπάρχει μια μεγάλη μάχη αυτή τη στιγμή για την τρίτη θέση με τον Θοδωρή Λαδογιάννη να απειλεί τον Μάνο Σαχινίδη. Θα δούμε τώρα τι θα αλλάξει. Ο Μάκης ο Καμπαφλής, ο Μάκης ο Καμπαφλής είναι. Ο Μάκης Καμπαφλής ήταν δεύτερος και τώρα έχασε την δεύτερη θέση από τον και την ξαναπαίρνει. Είναι πραγματικά εντυπωσιακή η μάχη που γίνεται στην μεγάλη ευθεία στο βάθος σε κάθε γύρο της κούρσας. Πιστεύω ότι η μικρή καθυστέρηση που υποστήκαμε στην αρχή για να ξεκινήσει αυτός ο αγώνας άξιζε τον κόπο, καθώς το θέαμα που παρακολουθούμε από τα σκάφη μέσα στο νερό είναι πραγματικά εντυπωσιακό και πιστεύω τίποτα δεν θα κριθεί όσον αφορά τις πρώτες θέσεις μέχρι το τέλος του αγώνα, καθώς η θάλασσα είναι τόσο άγρια που πολύ εύκολα ακόμα και ο Άκης Μαλούχος, ο οποίος τώρα βλέπουμε να απειλείται από τον Θοδωρή Λαδογιάννη,
Κατάφερε τελικά ο Μαλούχος να κρατήσει την πρώτη θέση. Να δούμε τι θα γίνει τώρα στην ευθεία. Να ο Λαδογιάννης θα περάσει τον Άκη Μαλούχο και θα καταφέρει μάλιστα να παραμείνει πρώτος. Παίρνει τώρα και μια διαφορά από τον Μαλούχο. Αν καταφέρει ο Μαλούχος να ανοίξει τον γκάζι του από το Καβασάκι, να μένει στην πάνω ευθεία ή στην κάτω ευθεία, θα έχουμε πάλι αλλαγή θέσης. Βλέπουμε όμως τώρα τον Μαλούχο να μένει τέταρτος. Τρίτος μάλλον, κατάφερε να κρατήσει την τρίτη θέση. Τον πέρασε ο Μάνος Αχινίδης, ο οποίος είναι δεύτερος. Τρίτος ο Άκης Μαλούχος. Τέταρτος ο Μάκης Καμπαφλής. Τάσο, να πούμε και δύο λόγια για τον Αλέκο τον Κασαλιά. Είναι στο βάθος της ευθείας, έχει ήδη κερδίσει 3 θέσεις. Έχει περάσει να μένει και το Σιμιτζή και το Ξένο και το Γιώργο τον Κάβαλο και ήταν πολύ πίσω. Στην εκκίνηση ήταν πάρα πολύ πίσω. Σχεδόν έφυγε τελευταίος ο Αλέκος ο Κασαλιάς. Ο οποίος τώρα κυνηγάει το Βασίλη το Λαμπούση με το νούμερο 5. Εμείς έχουμε στο πλάνο μας πάντα το Θοδωρή Λαδογιάννη, ο οποίος έχει αποκτήσει μια σημαντική διαφορά στην πρώτη θέση. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει τίποτα, ειδικά τώρα που τα πρώτα σκάφη μπαίνουν ξανά στην μεγάλη ευθεία. Ο Θοδωρής ο Λαδογιάννης είναι πάρα πολύ έξυπνος και έμπειρος οδηγός. Πηγαίνει τέζα τον γκάζι μέσα στο σλάλομ που βολεύει το μικρό Σιντού. Και ενώ εμφανέστατα χάνει στις ευθείες, άμα δείτε τώρα ο Μάνος Σαχινίδης. Είδαμε ένα εντυπωσιακό άλμα του Θοδωρή Λαδογιάννη. Αντί να είναι πάνω στο νερό, ύπταται δοκιμάτων. Αυτό το μεγάλο άλμα βέβαια του τύχησε σε χρόνο. Έχει πάντως μια διαφορά ασφαλείας από τον Μάνο Σαχινίδη, ο οποίος είναι δεύτερος. Ο Άκης Μαλούχος κρατάει την τρίτη θέση. Τον πιέζει όμως από πίσω πάντα ο Μάκης Καμπαφλής. Με το νούμερο 5 είναι ο Βασίλης Λαμπούσης, ο οποίος βρίσκεται στην 5η θέση. Και έχουμε μέση αγώνα. Η ασπρόμαυρη σημαία του Αλιτάρχη υποδηλώνει ότι βρισκόμαστε στα μισά του αγώνα. Τίποτα βέβαια δεν έχει κρυφθεί ακόμα. Τα πάντα παραμένουν ρευστά. Θοδωρής Λαδογιάννης, ο οποίος τώρα πλησιάζει και θα περάσει γύρω τον Ελευθέριο Σιμιτζή με το νούμερο 8. Ο Σιμιτζής είναι με το νούμερο 20, Τάσο. Απλώς δεν φαίνεται από το σπρέι που υπάρχει μέσα. Ζητώ συγγνώμη. Ο Θοδωρής ο Λαδογιάννης εξακολουθεί να είναι ταχύτατος μέσα στο σλάλομ. Έχει κάνει ήδη διαφορά. Και παραλαμβάνω ότι η έκπληξη του αγώνα είναι ο Μάνος ο Σαχινίδης. Με ένα βαρύ σκάφος, βέβαια με πολύ μεγάλη υποδύναμη. Ένας οδηγός που έπαιζε στις θέσεις 7-8 βρίσκεται αυτή τη στιγμή δεύτερος και με διαφορά. Ενώ ο Άκης ο Μαλούχος με το νούμερο 1 που περνάει μπροστά από το χώρο της γραμματείας τώρα κινδυνεύει από το Μάκη τον Καμπαφλή με το 111. Πραγματικά εντυπωσιακές μονομαχίες ανάμεσα στους οδηγούς για τις πρώτες θέσεις και βέβαια μέσα σε αυτές τις αντίξωες συνθήκες οι αθλητές έχουν τη δυνατότητα να ξεδιπλώσουν το ταλέντο τους, έτσι. Πάντα μια δύσκολη πίστα ευνοεί τους αθλητές οι οποίοι είναι πιο έμπειροι και πιο καλά προπονημένοι. Να πούμε ότι ξέρουν να διαβάζουν καλύτερα τα κύματα. Στην K2 της στροφής, στο τέρμα αριστερά του σλάλομ, επικρατούν οι καταστάσεις κολάσεως. Ο Θοδωρής Λαδογιάννης θα περάσει τώρα μπροστά από την παραλία με μεγάλη διαφορά πια από τους υπόλοιπους. Έχω την αίσθηση ότι εκεί που όλοι δυσκολεύονται στην μεγάλη ευθεία στο βάθος, ο Θοδωρής Λαδογιάννης καταφέρνει να αυξήσει ακόμα περισσότερο τη διαφορά του από τους υπόλοιπους. Αν θυμούνται οι ακροατές μας, οι τηλεθεατές μας μάλλον, είπαμε προηγουμένως ότι όποιος δεν κλείσει καθόλου τον γκάζι της ευθείας και δεν φοβηθεί τα κύματα, αυτός θα πάρει και τον αγώνα. Ο Θοδωρής ο Λαδογιάννης σήμερα φαίνεται ότι δεν φοβάται το Ποσειδώνα. Όσο και αν φέρεται σε αυτή την κατηγορία των καθιστών ότι οι οδηγοί κάθονται ξεκούραστα πάνω στη σέλα και απλώς ανοίγουν το γκάζι και στρίβουν, αν παρατηρήσετε τα κοντινά πλάνα, πώς καταπονούνται από τα κοπανήματα του σκάφους και πώς κουνιούνται ολόκληροι, θα καταλάβετε γιατί μιλάμε. Αυτό άλλωστε βλέπουμε και στις οθόνες μας με την προσπάθεια του Θοδωρή Λαδογιάννη.
Θα πω, Τάσο, ότι όποιος τερματίσει αυτόν τον αγώνα είναι νικητής. Πραγματικά είναι τρομερά δύσκολη. Είναι τρομερά δύσκολη η προσπάθεια των αθλητών. Είδαμε για λίγο τον Γιώργο Κάβαλο με το νούμερο 11 και πάλι τώρα ο Θοδωρής Λαδογιάννης, ο οποίος εκτός σοβαρού απρόπτου πια, με τη διαφορά που έχει αποκτήσει από τους υπόλοιπους, θα πάρει την πρώτη θέση. Έτσι πιστεύω και εγώ. Αλλά οι προηγούμενοι αγώνες και η εμπειρία μου από τα πρωταθλήματα έχουν δείξει ότι όλα παίζονται. Όλα παίζονται. Γιατί έχουμε και πτώσεις, έχουμε και βλάβες και πάρα πολλοί οδηγοί ξυπνάνε από τη μέση του αγώνα και μετά. Συμβαίνει και αυτό. Θοδωρής Λαδογιάννης, ο οποίος σε περίπτωση που πάρει την πρώτη θέση θα πάρει 120 βαθμούς και θα πλησιάσει σε απόσταση αναπνοής. Προσέξτε άλματα που κάνει τώρα στην εικόνα μας ο Μάνος Σαχινίδης. Αυτός είναι ο Μάνος Σαχινίδης. Λέγαμε για τον Λαδογιάννη, ο οποίος αν πάρει την πρώτη θέση θα πλησιάσει πάρα πολύ τον Άκη Μαλούχου στη γενική κατάταξη. Βέβαια έχει σημασία η θέση που θα πάρει και ο Άκης Μαλούχος. Ναι, νομίζω ότι ο Λαδογιάννης θα προηγηθεί σε αυτόν τον αγώνα. Έχουμε βέβαια και το αυριανό σκέλος. Από ό,τι όμως μας ενημέρωσαν εδώ πέρα οι ντόπιοι φίλοι, η θάλασσα αύριο θα είναι, αν όχι χειρότερη, τουλάχιστον ίδια. Οπότε πάλι θα παιχτούν όλα στο ποιος θα έχει ψυχή να μπει μέσα. Εσύ είσαι αθλητής, έλεγα και νωρίτερα ότι για τους τηλεθεατές και τους θεατές γενικότερα είναι εντυπωσιακός αυτός ο αγώνας λόγω των κακών καιρικών συνθηκών. Εσύ ως αθλητής προτιμάς να αγωνίζεσαι σε τέτοιες δύσκολες συνθήκες, με τέτοια δύσκολη θάλασσα, ή προτιμάς μια θάλασσα λάδι εκεί όπου μπορείτε να αναπτύξετε βέβαια μεγαλύτερες ταχύτητες? Θα πω κάτι τώρα για να ευλογήσω λίγο τα γένεια μου. Ότι... Συγγνώμη, ο Άκης ο Μαλούχος αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα με το σκάφος. Είναι λίγο... Με τον Άκη Μαλούχο να περνάει τώρα μπροστά μας. Προφανώς έχει πάρει νερά το σκάφος μέσα και κάποιες μικρές διακοπές του κάνει. Ίσως έχουμε και κατάληψη. Και είμαστε στο τελευταίο γύρο. Τώρα είμαστε στο τελευταίο γύρο. Έχει σηκώσει τη λευκή σημαία ο Λιτάκης. Ο Άκης Μαλούχος τον βλέπουμε εδώ να προσπαθεί να διορθώσει την βλάβη που έχει πάθει στο σκάφος του. Δεν θα εκπλαγώ αν συνεχίσει ο Άκης Μαλούχος ακόμα και αν συνεχίσει να αντιμετωπίζει πρόβλημα. Σε αυτό που με ρώτησες λοιπόν πριν, Τάσο, θα πω το εξής. Εγώ, επειδή έχω ένα σχετικά υποδέστερο σκάφος απέναντι στο συναγωνισμό, με βολεύει οι συνθήκες να είναι κακές για να παίζεται ο αγώνας σε επίσης όρις. Σε καθαρά νερά μπορεί να πάει το σκάφος μου καλά, αλλά υπάρχουν μέσα σκάφη τα οποία πραγματικά δεν παίζονται. Είναι όμως διασκεδαστικό για εσάς τους αθλητές να τρέχετε με αυτές τις συνθήκες? Σε όποιες συνθήκες να τρέχουμε είναι πρώτα διασκεδαστικό. Το τονίζω αυτό, πρώτα διασκεδαστικό και μετά οτιδήποτε άλλο. Συγγνώμη, σε διακόπτω γιατί εδώ έχουμε τερματισμό για τον Θοδωρή Λαδογιάννη με το νούμερο 3. Ο Θοδωρής Λαδογιάννης θα πάρει μια σπουδαία νίκη σε έναν πολύ δύσκολο αγώνα. Να δούμε ποιοι έχουν τερματίσει πίσω από τον Θοδωρή. Ο δεύτερος είναι ο Μάνος Σαχινίδης με αρκετή απόσταση, ο οποίος έρχεται τώρα, μπαίνει στο σλάλομ. Τρίτος είναι ο Μάκης ο Καπαφλής. Βλέπουμε πολλά σκάφη να έχουν σταματήσει την προσπάθειά τους. Ναι, έχουν πάρει σημαία τερματισμού, είναι όμως πιο πίσω στη βαθμολογία. Και έχουμε και κάποιες εγκαταλείψεις. Εδώ είναι ο Μάνος ο Σαχινίδης, ο οποίος θα δει την σημαία να κατεβαίνει. Εκπληκτικός αγώνας από τον Μάνο τον Σαχινίδη. Εκπληκτικός αγώνας. Όπως είπες και εσύ νωρίτερα, η μεγάλη έκπληξη. Ο Μάνος Σαχινίδης. Τρίτος είναι ο Μάκης Καμπαφλής, ο οποίος βέβαια αποφελήθηκε από την ατυχία του Άκη Μαλούχου. Και τέταρτος είναι ο Γιώργος Αποστόλου με το νούμερο 2. Με το νούμερο 2 ο Γιώργος Αποστόλου. Στο νερό βρίσκεται ακόμα ο Γιώργος Κάβαλος, αν δεν κάνω λάθος, και ο Άκης Μαλούχος. Και ο Άκης ο Μαλούχος, Τάσο, πραγματικά όπως είπες προηγουμένως, προσπαθεί να τερματίσει. Το σκάφος του δεν πάει, θα δείτε ότι να το δούμε αν το πιάσει η κάμερα στη μεγάλη ευθεία στο βάθος. Τον Άκη Μαλούχο με 1000 προβλήματα να συνεχίζει τον αγώνα. Είπαμε, έχει τα μάτια της τίγρης, τα μάτια του πρωταθλητή. Ο Γιώργος Κάβαλος είναι αυτός που θα τερματίσει τώρα, ενώ εμείς στο πλάνο μας είχαμε τον
Και τον έχουμε ξανά, τον Άκη Μαλούχο, ο οποίος αργά σίγουρα δεν θέλει να ρισκάρει και κάποια μεγαλύτερη βλάβη στο μηχανάκι του. Οδεύει και αυτός προς τον τερματισμό. Θοδωρής Λαδογιάννης με την καρό σημαία του νικητή στην πλάτη περιμένει τον μεγάλο του αντίπαλο, τον Άκη Μαλούχο, να τερματίσει. Δεν θα το περιμένει τελικά, θα φύγει για τον γύρο του θριάμβου. Από ό,τι κατάλαβα, ο Άκης Μαλούχος από τους 3 κυλίδρους του σκάφους του πρέπει τουλάχιστον ο ένας να μην δουλεύει. Δεν γίνεται καθόλου το σκάφος. Τώρα τερμάτισε και σε επανάληψη βλέπουμε κάποιες εντυπωσιακές κόντρες από τον αγώνα που μόλις παρακολουθήσαμε. Το Θοδωρή Λαδογιάννη με ένα προσπέρασμα να παίρνει τελικά την πρώτη θέση και να τον βλέπουμε εδώ τώρα σε πρώτο πλάνο να πανηγυρίζει την νίκη του. Σπουδαία επιτυχία για τον Θοδωρή Λαδογιάννη, ο οποίος για δεύτερη συνεχόμενη φορά θα πάρει την πρώτη θέση. Θυμίζουμε ότι είχε έρθει πρώτος και στο δεύτερο σκέλος του 4ου αγώνα που έγινε πριν 2 εβδομάδες. Ενώ εδώ σε επανάληψη το εντυπωσιακό άλμα του Λαδογιάννη στην μεγάλη ευθεία στο βάθος της πίστας. Πλούσιο θέαμα, έντονες συγκινήσεις και σε αυτόν τον αγώνα του Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Κάπου εδώ θα κάνουμε άλλο ένα μικρό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε την εικόνα και τον ήχο στα στούντιο του Superforce στην Αθήνα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Τακτική στην αρχή, γιατί είδαμε να αφήνεις τα υπόλοιπα μηχανάκια να σε προσπερνούν και στη συνέχεια να κάνεις τη δική σου αντεπίθεση. Λόγω λίγο της πίστας, λίγο μπέρδεμα, άφησα να φύγουν μερικά μηχανάκια μπροστά να μπορέσω να καταλάβω πώς πάει ο ρυθμός. Και μετά κοντρόλ, φυσική κατάσταση, όρεξη. Πήγαμε καλά, τα καταφέραμε. Δεν βοήθησε και το μηχανάκι. Σίγουρα. Βέβαια, πάντα η κλάση του οδηγού δείχνεται στο δύσκολο καιρό και όχι στη λαδιά που λέμε. Δύσκολος καιρός, αρκετά δύσκολος καιρός θα λέγαμε. Έχει δυσκολέψει πάρα πολύ τα πράγματα, αλλά έχει προσφέρει και πλούσιο θέαμα στους φιλάθλους που έχουν έρθει εδώ στο Ξυλόκαστρο. Πλούσιο θέαμα είναι, θα το έλεγα, λίγο επικίνδυνο γιατί σε συνέχεια στον αέρα και σε αρκετά ύψος. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, ειδικά όταν κουραστείς. Πολύ μεγάλη προσοχή, κοντρόλ μεγάλο και όλα πάνε μόνα τους μετά. Μία την άποψή σου για το πρωτάθλημα γενικότερα, αλλά και την σημερινή ημέρα εδώ στο Ξυλόκαστρο. Πάντα η ελπίδα τελειώνει τελευταία, είμαι δεύτερος στη βαθμολογία. Υπάρχει κάποια διαφορά ασφαλείας βέβαια από τον πρώτο. Πάντα ελπίζουμε προς το καλύτερο. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Τάσω το μικρόφωνο σε σένα. Από στο βάθρο των νικητών, καθώς πήρε την τρίτη θέση στο πρώτο σκέλος των ορθίων. Εμείς στο πλάνο μας έχουμε τον Βασίλη Μωραΐτη, ο οποίος ήταν δεύτερος σε αυτήν την κατηγορία. Ο Χρήστος Καραγιανόπουλος κατέλαβε τη δεύτερη θέση στην κατηγορία. Ζητώ συγγνώμη. Την δεύτερη θέση τελικά σε αυτήν την κατηγορία έχει πάρει ο Χρήστος Καραγιανόπουλος. Τον είχαμε ακούσει άλλωστε να δηλώνει κάτι σχετικά μετά την λήξη του αγώνα. Προφανώς οι διοργανωτές αποφάσισαν ότι ο Μωραΐτης πραγματικά είχε επιδείξει μια σημαδούρα. Έτσι πέρασε στην τρίτη θέση και πρώτος για μία ακόμη φορά ο Άκης Μαλούχος, ο οποίος θα παραλάβει το κύπελο του νικητή για αυτό το πρώτο σκέλος της κατηγορίας των ορθίων Racing από τα χέρια του Δημάρχου του Ξυλοκάστρου, τον κύριο Σκούρα. Εδώ βλέπουμε τον Δήμαρχο, ο οποίος σίγουρα αξίζει συγχαρητήρια για τις προσπάθειες που έχει καταβάλει για να φέρνει όλα αυτά τα εντυπωσιακά σπορ στο Ξυλόκαστρο κάθε καλοκαίρι. Χρήστος Καραγιανόπουλος σηκώνει το κύπελο του δεύτερου νικητή και τώρα το χειροκρότημα και η αποθέωση για τον Άκη Μαλούχο, μεγάλο νικητή για μία ακόμη φορά στην κατηγορία των ορθίων Racing. Ο Άκης Μαλούχος δεν θα παραμείνει στο υψηλότερο βάθρο του νικητή όπως συνηθίζει πολλές φορές, καθώς καταφέρνει να παίρνει και την πρώτη θέση
και στην κατηγορία των καθιστών Open. Αντιμετώπισε όμως πρόβλημα στο σημερινό πρώτο σκέλος σε αυτήν την κατηγορία. Τερμάτισε τελευταίος με πολλά προβλήματα στο σκάφος του. Το πρώτο σκέλος της κατηγορίας των καθιστών Open ήταν πραγματικά εντυπωσιακό. Έγιναν ομηρικές μάχες ανάμεσα στους οδηγούς για τις 3 πρώτες θέσεις. Άλλωστε ο Άκης ο Μαλούκος, όταν αντιμετώπισε το τεχνικό πρόβλημα που τον άφησε πίσω, ήταν ήδη στην 4η θέση. Τώρα βλέπουμε πάνω στην εξέδρα να ανεβαίνει ο Μάκης Καβαβλής, ο οποίος κατάφερε να πάρει την 3η θέση σε αυτό το πρώτο σκέλος. Ο Μάκης Καβαβλής είναι χαρακτηριστικό όποτε δεν αντιμετωπίζει προβλήματα, τεχνικά προβλήματα από το σκάφος του ή προβλήματα πτώσεων, καταφέρνει να ανεβαίνει στο βάθρο του νικητή. Και εδώ ο μεγάλος πρωταγωνιστής στο σημερινό πρώτο σκέλος της κατηγορίας των καθιστών Open, το Θοδωρής Λαδογιάννης, ο οποίος πήρε μετά από μια εντυπωσιακή κούρσα την πρώτη θέση με πολύ μεγάλη διαφορά από τους υπόλοιπους. Επανέλαβε λοιπόν την επιτυχία που είχε σημειώσει και στην Καλογριά, στον 4ο αγώνα του φετινού πρωταθλήματος πριν 2 εβδομάδες, όπου και πάλι την δεύτερη μέρα είχε πάρει την πρώτη θέση. Ο Μάνος Σαχινίδης δεύτερος μετά από μια πολύ καλή προσπάθεια. Ήταν η μεγάλη έκπληξη της πρώτης μέρας του 5ου αγώνα του πρωταθλήματος ταχυπλοείας. Ο Θοδωρής Λαδογιάννης, φανερά χαρούμενος για την επιτυχία του, χαμογελάει ασταμάτητα ενώ κρατάει στα χέρια του το κύπελο του νικητή. Τα συγχαρητήρια από τους πρώτους 3 και για την κατηγορία των καθιστών Open. Και με αυτήν την απονομή ολοκληρώθηκε και τυπικά η πρώτη μέρα για τον 5ο αγώνα του Πανελληνίου Πρωταθλήματος ταχυπλοείας με σκάφη, ταυχίλια και jet ski. Ελπίζουμε να μείνατε ικανοποιημένοι από το πλούσιο θέαμα που παρουσίασαν οι οδηγοί μέσα σε μια ιδιαίτερα άγρια θάλασσα. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο το πρωί στις 12 και θα ξεκινήσει η δεύτερη μέρα αυτού του 5ου αγώνα από τον Τάσο Κολίντζα που ήταν στην περιγραφή, αλλά και από όλους τους τεχνικούς του Super Sport που εργάστηκαν για αυτήν την μετάδοση, τον Διονύση Στρούμπο που ήταν στο ρεπορτάζ. Να είστε καλά.